22 Μαΐου 1995, σαν χτες, ακριβώς 70 χρόνια πριν. Το Μονακό έμελε να γίνει το φόντο για μία από τις πιο απρόσμενες και συνάμα προφητικές στιγμές στην ιστορία της Φόρμουλα 1. Ένας άνθρωπος, ένα αυτοκίνητο και μία βουτιά που δεν έμοιαζε θανατηφόρα, αλλά ήταν. Ο Αλμπέρτο Ασκάρι, ο μεγάλος Ιταλός οδηγός, βρίσκεται σε μάχη για την πρώτη θέση με τον Σερ Στέρλινγκ Μος της Mercedes. Στον 81ο γύρο από τους 100, ναι, τότε οι αγώνες κρατούσαν πολύ περισσότερο, ο Ασκάρι κάνει λάθος. Χάνει την Ουβέλ Σικέιν. Το μονοθέσιό του, η εκπληκτική Lancia D50, χάνει την πρόσφυση. Περνάει μέσα από τους αμόσακους και πέφτει με ορμή στα νερά του λιμανιού. Όχι φωτιά, όχι σύγκρουση με άλλο αυτοκίνητο, αλλά ένας θόρυβος. Ένα που πάγωσε την καρδιά των θεατών. Και όμως αναδύεται. Ο Ασκάρι καταφέρει να βγει στην επιφάνεια. Δύο δίτες, που μάλλον βρίσκονταν εκεί ακριβώς για αυτό το ενδεχόμενο, τον τραβούν έξω. Frogman standing by dive in to rescue Ascari, but his blue helmet pops up over to the left of the point where the car went in, and he starts to swim towards one of the yachts. The car has disappeared completely. A motor launch has picked Ascari up, and he is brought over to the harbour side where an ambulance is waiting. He is transferred to a stretcher and taken to hospital with little worse than a cut nose and a severe shaking. Μια σπασμένη μύτη, τίποτα άλλο. Κι όμως ήταν ευτυχής συγκυρία το ότι δεν υπήρχαν ζώνες ασφαλείας. Αν υπήρχαν, πιθανότατα θα είχε εγκλωβιστεί. Την είχε γλιτώσει. Ή μήπως όχι. Ήταν το 1995. Η Lancia D50, σχεδιασμένη από τον ιδιοφύη Βιτόριο Γιάννο, άρχισε επιτέλους να δείχνει την αξία της. Τη χρονιά του ντεμπούτου της ταλαιπωρήθηκε από προβλήματα νεότητας. Αλλά τώρα, σε συνδυασμό με τον Ασκάρι, φαινόταν πως μόνο αυτό το δίδυμο μπορούσε να απειλήσει τα ασημένια βέλη, τη θρυλική ομάδα του Alfred Neubauer και τις πανίσχυρες Mercedes W196. Ο Neubauer ήταν ο άνθρωπος που επινόησε το κόνσεπτ της αγωνιστικής στρατηγικής, σημαίακια για να ειδοποιούν τους οδηγούς και εναλλαγές ελαστικών, ό,τι θεωρούμε σήμερα δεδομένο. Η Mercedes ερχόταν στο Μονακό με ειδική έκδοση W196 με μικρότερο μεταξώνιο. Σε πίστες ταχύτητας εμφάνιζε την Streamliner έκδοση με καλυμμένους τροχούς. 3 μηχανικοί αποκλειστικά ανά αυτοκίνητο. Οι Ιταλοί, ένας μηχανικός τυχαία επιλεγμένος. Πιάνει κατσαβίδι και κάνει ό,τι μπορεί. Ο Ασκάρι κρατάει γερά, μάχεται με τον Μος. Είναι εκεί στην κορυφή. Ώσπου το λάθος. Το λάθος που θα του στοιχήσει κάτι πολύ περισσότερο από τη νίκη. Νικητής του Grand Prix του Μονακό, ο Μωρίς Τριντινάν, με Ferrari, με τον αριθμό 44, τον οποίο δεν είδαμε ξανά σε Ferrari μέχρι δεκαετίες μετά. Οι άλλες τρεις Lancia τερμάτισαν, ο Καστελότη στη δεύτερη θέση, ο Βιλορέση στην πέμπτη και ο Λουί Χιρόν στην έκτη. Ο Τζάνι Lancia, γιος του Βιτσέντζο, είχε το όραμα να φέρει τη Lancia απέναντι στους μεγάλους του Motorsport. Με αγωνιστικά για τη Φόρμουλα 1, το Μίλε Μίλια, κάθε κορυφαία διοργάνωση. Και με τον Ασκάρι φαινόταν πως το πετύχαινε. Αλλά 4 μέρες μετά τη βουτιά στο Μονακό, ο Ασκάρι επιστρέφει στο τιμόνι. Όχι για αγώνα, για δοκιμή. Μια Ferrari 750 Monza που προοριζόταν για τον φίλο του Ευγένιο Καστελότη. Στον τρίτο γύρο, στο εσάκι που σήμερα φέρνει το όνομά του, η Ferrari φεύγει από τον δρόμο. Ο Ασκάρι σκοτώνεται ακαριέα, 36 ετών. Ο πατέρας του, ο Αντώνιο Ασκάρι, επίσης 36 ετών, πέθανε 26 Ιουλίου 1925. Ο γιος του 26 Μαΐου 1955, αμφότεροι 4 μέρες μετά από ένα σοβαρό ατύχημα όπου τη γλίτωσαν. Αμφότεροι αφήνουν πίσω τους γυναίκα και 2 μικρά παιδιά. Και οι δύο σκοτώνονται στην έξοδο από αριστερή στροφή. Συμπτώσεις, η μια θλιβερή συμμετρία της μοίρας. Η Ιταλία επενθεί. Η κηδεία του Ασκάρι στο Μιλάνο είναι ιστορική. Σιγή σε όλη την πόλη. 15 αυτοκίνητα μεταφέρουν στεφάνια και λουλούδια. Η νεκροφόρα σύρεται από μαύρα άλογα με φτερά. Το μπλε κράνος του στην κορυφή του φέρετρου. Αναπαύεται δίπλα στον πατέρα του. Ο Τζάνι Λάντσια, συγκλονισμένος, με χρέη και χωρίς τον Ασκάρι, αποσύρει την ομάδα. Τον Ιούλιο του 1955, όλος ο εξοπλισμός περνά στη Ferrari. Η D50 μεταμορφώνεται σε Lancia Ferrari D50. Το 1956 η Mercedes έχει αποσυρθεί και η Ferrari φέρνει τον καλύτερο του κόσμου, τον Juan Manuel Fangio. Με την D50 ο Fangio κατακτά το πρωτάθλημα, αλλά όχι εύκολα. Τελευταίος αγώνας, Monza. 4 οδηγοί διεκδικούν τον τίτλο. Fangio, Peter Collins, Sterling Moss και Zambera. Ο Fangio επικρατεί, αλλά με έναν αναπάντεχο τρόπο.
τον οποίο θα μάθετε στο βίντεο που έχουμε ήδη κάνει πριν από καιρό, το link του οποίου βρίσκεται στο πρώτο σχόλιο από κάτω. Και η D50, η ίδια που βυθίστηκε στο λιμάνι, γίνεται το όχημα του θριάμβου. Η ιστορία του Αλμπέρτο Ασκάρι δεν είναι απλώς αγωνιστική. Είναι ανθρώπινη, είναι μυθική. Μια ζωή γεμάτη ταχύτητα, θάρρος και μια βουτιά που έμοιαζε ανώδυνη, αλλά προανήγγειλε το αναπόφευκτο. And this film is dedicated to the undying memory of one of its most brilliant competitors, Alberto Ascari, who was so tragically killed 3 days later at Monza.